Καλησπέρα σε όλους. Κυρίες και κύριοι, εκ μέρους του Πετριδίου Ιδρύματος, σας καλωσορίζουμε στην απόψινή μας εκδήλωση και σας ευχαριστούμε εκ βάθους καρδιάς για την εδώ παρουσία σας. Πραγματοποιούμε σήμερα την 5η έκθεση, έτσι όπως είχαμε υποσχεθεί σαν Πετρίδιο Ίδρυμα, να την καθιερώσουμε σαν θεσμό και είναι με ιδιαίτερη χαρά που βλέπουμε όλους εσάς, αλλά και σχεδόν όλους τους καλλιτέχνες της πόλης μας. Σύντομα χαιρετισμό θα απευθύνει ο πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του Πετριδίου Ιδρύματος, ο κ. Μιχαλάκης Μαραθέφτης. Κύριε Μαραθέφτη, έχετε τον λόγο. Κύριε Δήμαρχε, κυρίες και κύριοι,
Το Πετρίδιο Ίδρυμα έχει ιδρυθεί το 1994 από το μακαριστό ζεύγος Χριστόδουλου και Μαρίας Πετρίδη, με κύριο μέλημά του την προώθηση τριών βασικών πυλώνων του πολιτισμού μας στην Πάφο: της παιδείας, του αθλητισμού και του πολιτισμού. Πρικοδοτώντας το Ίδρυμα με περιουσία άνω των 3 εκατομμυρίων, δημιουργήθηκε το Πετρίδιο Μέγαρο, που κοσμεί την πόλη μας και αποτελεί φάρο προσφοράς και δημιουργίας, μετουσιώνοντας σε πράξη την κληρονομιά του μεγάλου ευεργέτη για ηθική και υλική προσφορά του στην κοινωνία της πόλης μας. Από το 2004 το Ίδρυμα άρχισε να αφήνει το στίγμα του μέσα από την ενεργή του δράση, διοργανώνοντας διάφορες εκδηλώσεις στα πλαίσια αυτών των 3 ιδανικών. Πριν από 4 χρόνια, παρατηρώντας το αστήρευτο ταλέντο αυτοδίδακτων παθητών καλλιτεχνών, καθώς επίσης και την έλλειψη ευκαιριών και μέσων να προβάλλουν το έργο τους, αποφασίσουμε να ενισχύσουμε την πολιτιστική μας δράση, οργανώνοντας για πρώτη φορά εικαστική έκθεση αυτοδίδακτων παθητών καλλιτεχνών που αφορούσε έργα ζωγραφικής και γλυπτικής και η οποία στέφθηκε με μεγάλη επιτυχία. Πριν 3 χρόνια, το Ίδρυμά μας μέσα στα πλαίσια της πολιτιστικής μας προσφοράς συνέχισε το θεσμό αυτό, διοργανώνοντας έκθεση νέων παθητών εικαστικών καλλιτεχνών, επίσης με μεγάλη επιτυχία. Σκοπός μας είναι η προβολή του πολιτιστικού πλούτου της πόλης μας. Αυτός ο θεσμός συνεχίζοντας διοργανώνοντας για δεύτερη φορά εικαστική έκθεση αυτοδίδακτων παθητών καλλιτεχνών με επίκεντρο έργα ζωγραφικής και γλυπτικής. Πέρσι, σε συνεργασία με την εικαστικό Μίριαν Μακρόνο, παρουσιάσαμε εικαστική έκθεση με συμμετοχή εξαίρετων παθητών καλλιτεχνών μελών του ΕΚΑΤΕ με τίτλο The COVID Years. Φέτος έχουμε την τιμή να παρουσιάσουμε εικαστική έκθεση με συμμετοχή καταξιωμένων παθητών καλλιτεχνών με τίτλο Remix and Artist Choice. Πρόκειται για ένα ιδιαίτερο εγχείρημα σε επίπεδο διοργάνωσης, εφόσον το σκεπτικό της έκθεσης είναι βασισμένο στις λησμονισμένες mixtapes, μάλιστα σε εκείνες τις mixtapes που κατασκευάζονταν από μια γενιά εφήβων με κυρίαρχο στόχο την ερωτική εξομολόγηση μέσω της μουσικής. Σε αυτό το ρίζοντα αναφοράς, οι επιμελητές κάλεσαν τους καλλιτέχνες της Πάφου να αναντιφίσουν στο αρχείο τους και να διαλέξουν τα πιο αγαπημένα τους έργα για μια εξομολόγηση που τώρα πια θα απευθύνεται στον επισκέπτη της έκθεσης, στο κοινό, σε όλους εμάς. Η έννοια του αρχείου, χωρίς να αποτελεί προϋπόθεση, έχει μια ειδική σημασία υπό την έννοια ότι το «ρε» στον τίτλο της έκθεσης αναφέρεται στη ρετροσπεκτίβα που δηλώνει την πρόθεση των επιμελητών η έκθεση να έχει ένα αναδρομικό χαρακτήρα. Περαιτέρω, και επειδή ο σκοπός της έκθεσης είναι να γνωριστούν ξανά το κοινό και οι καλλιτέχνες της Πάφου, οι επιμελητές ζήτησαν και μια σύντομη αφήγηση σχετικά με το κάθε έργο, στην οποία θα αναφέρεται το σκεπτικό της επιλογής από τους καλλιτέχνες, γιατί αγαπούν και ξεχωρίζουν το συγκεκριμένο έργο. Ο συνδυασμός των επιμέρους αφηγήσεων από τον συνεπιμελητή και συγγραφέα Κυριάκο Μαργαρίδη έδωσε μια ιδιότυπη ιστορία όλης της έκθεσης, η οποία περιλαμβάνεται στον κατάλογο, επιχειρώντας να αναδείξει την καλλιτεχνική περιπέτεια και να εμπλουτίσει ενδεχομένως τη σχέση του επισκέπτη τόσο με τα έργα όσο και με τους ίδιους τους δημιουργούς. Στην έκθεση συμμετέχουν οι καλλιτέχνες Μαξίμ Ανφέροφ, Μπιρούτε Βάρδα, Βερόνικα Βελικότνα, Νίκη Γεωργίου, Χρήστο Γεωργιάδης, Αμπί Ντάκερ, Έλενα Δανιήλ, Αριστοτέλης Δημητρίου, Κατερίνα Θεοδοσίου, Ιωάννα Ιωάννου, Έλλη Κοντού, Γιώργος Κοτσόνης, Ηλώνα Ζα Κουσνάτσοβα, Αναστασία Κρυβένκο, Ραφαέλα Κωνσταντίνου, Αρσέντη Λισένκο, Ειρήνα Μανουκόφσκα, Μύρια Μακκόνον, Φωτεινή Μιχαηλίδη, Πίτερ Μουρ, Ανδρούλα Νεοφίτου, Γιάννης Νικολάου, Ελένη Νικολάου, Μαρία Ξιναρή, Αγγέλα Πισάρα, Ελίνα Ροδοστένους, Μαρίνα Σαλαπίνα, Άντωνη Σίμπερ, Κατερίνα Φουκαρά, Χρήστος Φουκαράς, Ειρήνα Χάικα, Ανδρέας Καραναμπίδης, Μιχάλης Καραναμπίδης, Σέρβης Χατζαδάμος, Φωτεινή Χριστοδούλου, Αχιλλέας Χρήστου, Χρήστος Χρήστου, Κωνσταντίνος Χριστοφή. Είμαστε σίγουροι ότι το φιλότεχνο κοινό που θα επισκεφτεί την έκθεση αυτή θα εκτιμήσει τη δουλειά των καλλιτεχνών. Το Πετρίδιο Ίδρυμα έχει αναδικάσει την έκθεση αυτή σε ετήσιο θεσμό με στόχο να αναβαθμίσει τα πολιτιστικά δρόμενα της πόλης μας. Με την ευκαιρία αυτή θα ήθελα να ευχαριστήσω εκ μέρους του Πετριδίου Ιδρύματος όλους τους καλλιτέχνες για τη συμμετοχή τους, καθώς και όλους που έχουν συμβάλει στην οργάνωση και παρουσίαση της έκθεσης αυτής.
Επίσης, ήταν παράληψή μου να μην ευχαριστήσω τον Δήμαρχο Πάφου, κύριο Φέδωνα Φέδωνος, που έχει θέσει υπό την αιγίδα του την έκθεση αυτή, ως επίσης και για την παραχώρηση του χώρου αυτού. Θερμές ευχαριστίες σε εσάς που μας τιμάτε με την παρουσία σας. Ήδη έχουμε ξεκινήσει την προσπάθειά μας να δημιουργήσουμε σε μεσοπρόθεσμο χρονικό πλαίσιο την Πετρίδιο Πινακοθήκη και την οποία θα αποδώσουμε στο παφιακό κοινό. Η προσπάθεια του Ιδρύματος μας για συμβολή στην παιδεία, τον αθλητισμό και τον πολιτισμό της Πάφου θα είναι συνεχής και θα χαρακτηρίζεται από την ποιότητα του έργου αυτού. Σε αυτή μας την προσπάθεια θέλουμε συνοδοιπόρους όλους αυτούς που εκτιμούν το έργο μας. Τον λόγο έχει στη συνέχεια ο Δήμαρχος Πάφου, κ. Φέδωνας Φέδωνας, τον οποίο και εκ μέρους μου θέλω να ευχαριστήσουμε για την διαχρονική βοήθεια και συμπαράσταση προς το Πετρίδιο Ίδρυμα. Και απλώς να σας αναφέρω, κύριε Δήμαρχε, ότι του χρόνου, το 2024, το Πετρίδιο Ίδρυμα κλείνει 30 χρόνια ζωής και ευελπιστούμε σε μια πιο στενή συνεργασία με τον Δήμο Πάφου για να εορτάσουμε αυτό το γεγονός με πλούσιες καλλιτεχνικές εκδηλώσεις. Έχετε τον λόγο. Καλησπέρα σε όλους. Φίλε Πρόεδρε του Πετριδίου Ιδρύματος και λοιπά μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, είναι με ιδιαίτερη χαρά που ως τοπική αρχή ανταποκρινόμαστε κάθε φορά στα αιτήματα για να συνεργαστούμε από κοινού με το Πετρίδιο Ίδρυμα για την διοργάνωση διαφόρων εκδηλώσεων ή για να στηρίξουμε διάφορες εκδηλώσεις του Πετριδίου Ιδρύματος. Οφείλω να πω, και αυτό δεν είναι σχήμα λόγου, ότι η απόψινή σας εκδήλωση, η πέμπτη κατά σειρά έκθεση ζωγραφικής που διοργανώνεται, ίσως να είναι από τις πιο πετυχημένες εκδηλώσεις αυτού του είδους στην πόλη της Πάφου τα τελευταία πολλά χρόνια. Τέτοιες εκδηλώσεις είχαμε να δούμε στα θέματα εκθέσεων ζωγραφικής από το Πάφος 2017. Μεσολάβησα τα χρόνια της πανδημίας και γενικά οφείλουμε να το σημειώσουμε και να συγχαρούμε το Πετρίδιο Ίδρυμα και να χαιρετήσουμε και την παρουσία της κυρίας Τέντσερ, η οποία ήταν η καλλιτεχνική διευθύντρια του Πάφος 2017. Η Πάφος, μια πόλη που ευτύχησε να είναι η πρώτη κυπριακή πόλη, πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης, αυτής της μεγάλης οικογένειας, νομίζω ότι μπήκε σε μια τροχιά πλέον εμφανή πολιτιστικής, πολιτισμικής και καλλιτεχνικής αναβάθμισης. Είναι στοιχείο πνευματικής κυρίως ευημερίας και κάποιοι λένε και οικονομικής ευημερίας η άνθηση των τεχνών και της δημιουργίας σε μια κοινωνία, σε μια πόλη. Και νομίζω ότι δεν είναι υπερβολή να πούμε ότι η Πάφος μπήκε σε μια περίοδο τα τελευταία χρόνια και οικονομικής και πνευματικής άνθησης και προόδου. Μένει μεγάλη πορεία και είναι μεγάλη η πορεία που έχουμε μπροστά μας, όμως νιώθω ότι αυτή η πόλη έχει στοιχεία και σημάδια προόδου και όχι ανάπτυξης. Γιατί το ζητούμενο πλέον στις κοινωνίες δεν είναι να αναπτυσσόμαστε, γιατί η ανάπτυξη έχει ουσιαστικά γίνει συνώνυμο των πολλών θέσεων εργασίας, της οικονομικής ανάπτυξης, των κτηρίων, των βιομηχανιών, το να αυξάνονται, αν θέλετε, η οικονομική δραστηριότητα. Η πρόοδος όμως είναι μια πολύ πιο ευρύτερη έννοια και περιλαμβάνει μέσα το πνεύμα, την τέχνη, την δημιουργία. Και εμείς σε αυτή τη μικρή πόλη που θέλουμε να την κάνουμε μια πόλη που να είναι από τις καλύτερες πόλεις για να ζει μια οικογένεια, όχι μόνο μια από τις καλύτερες πόλεις της Κύπρου, αλλά μια από τις καλύτερες πόλεις της νοτιοανατολικής Μεσογείου για να εγκατασταθεί κάποιος ή για να ζήσει κάποιος με τα παιδιά του και να ζήσει ήρεμα, με ασφάλεια, μέσα σε ένα περιβάλλον πνευματικής προόδου και ενός ψηλού πνευματικού επίπεδου με πολλές πολιτιστικές εκδηλώσεις και γενικά με ένα πνεύμα που να παράγει. Να παράγει η ίδια η κοινωνία, να παράγει η ίδια η κοινωνία η τοπική. Αυτό που έχω να πω είναι ότι πήραμε τα μηνύματα ως τοπική αρχή και πολύ σύντομα, εδώ πιο πέρα, τους επόμενους 1-2 μήνες, με μια δωρεά, δεύτερη δωρεά από την οικογένεια Πουρούλη,
θα δημιουργηθεί μια μεγάλη πινακοθήκη, ένας μεγάλος χώρος που θα είναι συλλειτουργία 2 μικρών μουσείων και πινακοθήκης και θα ξεκινήσει τη λειτουργία του οι πρώην αποθήκες Χαραλαμπίδη, αγαπητέ μου Μιχάλη και αγαπητή Άννα, όπως είναι γνωστές, με το όνομα του παππού της Άννας, του Μαθαίου Χαραλαμπίδη, και πλησίω κάποια άλλα τουρκοκυπριακά οικήματα, τα οποία θα γίνουν 2 μικρά μουσεία και εκεί μέσα θα έχουμε την ευκαιρία να φιλοξενήσουμε και εκθέσεις ζωγραφικής πέραν από την παλιά ηλεκτρική, το Αττικό, την πινακοθήκη μας η οποία έχει ανακαινιστεί πλέον και δέχεται καθημερινά επισκέπτες, την μικρή αίθουσα εκθέσεων ζωγραφικής που υπάρχει μέσα στο Χάνι του Ιμπραήμ. Θα συμπληρώσουν αυτοί οι 2 νέοι χώροι που με μια επένδυση πέρα του 1,2 εκατομμύρια θα είναι σε θέση να προσθεθούν στο πολιτιστικό ή αν θέλετε στο απόθεμα της πόλης για να στηρίξει το κτηριακό απόθεμα της πόλης για να στηρίξουμε τον πολιτισμό και την τέχνη, ενώ πολύ σύντομα έρχεται στην πόλη μας και το Μουσείο Αποστόλου Παύλου, το οποίο γίνεται στο 6ο Δημοτικό, έχει ολοκληρωθεί από την οικογένεια Λεπτός ο σχεδιασμός και η ανάληψη όλων των εξόδων για την διαμόρφωση του Μουσείου Αποστόλου Παύλου. Συνεπώς, τους επόμενους λίγους μήνες θα προσθεθούν σημαντικές υποδομές με σημαντικό περιεχόμενο γύρω από τα θέματα της τέχνης και του πολιτισμού. Με αυτά λέγοντας, αγαπητοί φίλοι του Πετριδίου Ιδρύματος και όλοι εσείς που είστε φίλοι του Πετριδίου Ιδρύματος, είτε είστε εδώ ως εκθέτες, να δώσουμε τα συγχαρητήρια σε όλους, σε όλη την ομάδα που εργάστηκε, στους αφανείς εργάτες αυτής της προσπάθειας, που είναι, φαντάζομαι, Σίμω, πέραν το Διοικητικό Συμβούλιο και κάποιοι άλλοι συνεργάτες σας, και βεβαίως και για να μνημονεύσουμε και τον ιδρυτή αυτού του Ιδρύματος, τον Χριστόδουλο Πετρίδη, ο οποίος είχε την διορατικότητα, την προσωπική του περιουσία, να μην την κληρονομήσει σε συγγενείς, αλλά να την κληρονομήσει στην ευρύτερη οικογένεια της πόλης της Πάφου, όλη την προσωπική του περιουσία. Και γι' αυτό, για να είμαστε απόψε εδώ, το οφείλουμε σε αυτόν τον άνθρωπο, σε αυτό το ζευγάρι Παφίων, οι οποίοι τον πλούτον τους τον δημιούργησαν εκτός Κύπρου και τον εμετέφεραν όλων στην Πάφο και τον εδόρισαν και τον έδωσαν στην Πάφο. Ας αποτελούν φωτεινό παράδειγμα για όλους μας, πηγή έμπνευσης για όλους μας και για όλους τους καλλιτέχνες να συνεχίσουν να εμπνέονται και να δημιουργούν, δίνοντας και σε εμάς τους υπόλοιπους τη δυνατότητα να ξεφεύγουμε από τα καθημερινά και να αναζητούμε την πνευματική, αν θέλετε, ανάταση και πρόοδο σε προσωπικό επίπεδο. Κάθε καλό και συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χαιρετισμό σας. Όσα όλα μας έχετε δει είναι πολύ ενδιαφέροντα και προσβλέπουμε ότι η πόλη μας, πέραν από τον Πάφος 2017, κάποια στιγμή θα μνημονεύονται και τα επόμενα χρόνια. Θέλω στο σημείο αυτό να ευχαριστήσω για ακόμη μια φορά όλους εσάς που βρίσκεστε εδώ απόψε. Ιδιαίτερα όμως θέλω να ευχαριστήσω τον συντονιστή του έργου, τον αγαπητό τον Γιάννη τον Σακέλη, ο οποίος πραγματικά έχει κάνει μια πολύ αξιόλογη δουλειά. Ο Γιάννης ο Σακέλης, ένας συνεργάτης του Πετριδίου Ιδρύματος, και προσβλέπουμε ότι και στο μέλλον θα έχουμε σίγουρα πάρα πολλά πράγματα να παρουσιάσουμε στο φιλότεχνο κοινό της πόλης μας.